επάνω σε μια γραμμή από σπίρτα. Προσπάθησες πάλι, το αποτέλεσμα ήταν ήττα. Και γεμίζεις τους τοίχους με στίχους ανομαλού ύφους, περίεργου ύφους. Μες στο κελί σου πάλι κλείνεσαι, δεν αισθάνεσαι. Κάπου χάνεσαι, στο φόβο σου πιάνεσαι και προσπαθείς να αποφύγεις τα πέπλα του μυαλού σου, να ξεκολλήσεις από τον ιστό του αραχνοειδή αντιπάλου σου. Όμως και το νου σου, ο τρόπος δεν είναι προδότης να βγεις του εαυτού σου. Μη βιάζεσαι μαζί σου, έχεις όλο το χρόνο δικό σου. Αναχωθείς, θα ταυτίσεις, θα σπαστείς. Μες στα νεκροταφεία συνειδήσεων θα βυθιστείς. Θα αρχίσουν πάλι οι τύψεις να σου τρώνε το κεφάλι. Θα προχωράς, θα τρέχεις, θα είναι ίδια η ζάλη. Απ' τα σκάτα που θα βγαίνεις, θα μπαίνεις μες στην κρεπάλη. Πάντα μόνο θα σκέφτεσαι, δεν τα καταφέρα πάλι. Θα σε σηκαίνεσαι πάλι, θα τραβάς το κεφάλι. Θα προχωράς με μια μάσκα, δεν θα σε βλέπουν οι άλλοι. Θα κλείνεις όλα τα φώτα, θα κλειδώνεις την πόρτα. Σαν τα βουλώνεις τα αυτιά σου, θα σε μες στον υδρότα. Οι σκέψεις δεν θα σ' αφήσουν, αποθυμένα θα μείνουν. Μες στο μυαλό σου θα μείνουν, δικό σου αίμα να πίνουν. Τύψεις, ενοχές και μικροπρέπειες θα σε μολύνουν. Και τότε φτάνει η ώρα να τα κόψεις όλα. Πίσω απ' τη σκιά σου θα έχει στήσει το πολυβόλο της μνήμης. Σαν μαχαίρι της γαλήνης και μες στο χώμα. Όσο αντέχεις ακόμα θα γίνεις λιώμα. Δυστυχώς δεν μπορώ να είμαι ανέστητος κι αυτό είναι πρόβλημα. Βλέπεις το κελί δεν μπορώ να αποφύγω, είναι κάτι πως η παραβλέπεις. Εγώ το ζω, αναπνέω μαζί του από μέσα. Ζητάω να λύτρωθώ, δεν σταματάω ποτέ να κυνηγάω το σκοπό μου. Να σπάσω τα σίδερα, να ζήσω καλύτερα. Οι στιγμές μου ελπίζω πως ύστερα θα αποκτήσουν ακόμα και σήμερα λίγο νόημα παραπάνω. Το κεφάλι θα σηκώνω πιο πάνω, δεν θα τα χάνω. Όπως τώρα και πιάνω τον εαυτό μου αγχωμένο. Μπήκες ζαλισμένο από φρίκες που χτυπάνε δυνατά στο στήθος. Για ξεπρέπε δεν μιλάει κανείς μα ούτε για ήθος. Η ζωή μας τελείως λίθος. Λαμβάνω υπόψη μου λοιπόν πως ζω μέσα στη λέρα. Κάτι να γίνει να πάω πιο πέρα, στον αέρα. Οι σκέψεις στο κεφάλι μου στήσανε χωρόμερα με τη μέρα. Αναλυτικά προσπαθώ να δω την καθεμία. Μα δεν μπορώ και δεν χρειάζεται, αλλού είναι η ουσία. Καμία. Ώρες μοναξιάς κι όμως μου είχες πει ψυχή πως θα περνάμε καλά. Μα μερικές φορές τα όνειρα χάνονται μακριά και δεν προλαβαίνεις να το καταλάβεις. Όταν το γράμμα θα λάβεις θα είναι λίγο αργά για να προλάβεις. Τα χρόνια πολλά ξαφτερά για να προλάβεις. Αγάπες κουρασμένες που φύγαν απ' την τροχιά παντοτινά. Μα δεν πειράζει, αν ψάξεις θα βρεις αυτό που θέλεις. Μην περιμένεις, βοήθεια δεν θέλεις. Μονάχος σαν άνθρωπος δεν αξίζει να μένεις. Η ζωή δεν έχει κύκλους που λένε μερικοί. Έχει μόνο ευθείες που σε πάνε εδώ και εκεί. Οι κύκλοι είναι μόνο μέσα στο μυαλό μας. Το αν θα φύγουν εξαρτάται καθαρά από τον εαυτό μας, όχι από το διπλανό μας. Έτσι δεν είναι, όλα εμείς τα κάνουμε. Από εμάς δεν ξεκινάνε η αλήθεια, η φωνή, το ψέμα, η γκρίνια, η αδικία, η προστιχιά, η προδοσία, τα φιλιά, οι πολέμοι, τα λεφτά, τα όπλα, οι αρχηγοί, οι μοιχείες, οι ζήλιες, η απάτη, ο εγωισμός, τα κελιά. Οι στιγμές περνάνε δύσκολα, πόσο μάλλον οι ώρες καθημερινά αυξάνουν και πληθαίνουν οι μπόρες στο μυαλό μου. Τελικά πιστεύω είμαι κι εγώ μέσα στο κελί. Άλλο προσπαθώ τα πράγματα να δω απ' την αρχή στην τελική. Δεν βλέπω τίποτα εκεί. Τριγύρω να με σώσει, μόνο εγώ μπορώ να με σώσω αληθινά. Γιατί τόσοι προσπάθησαν πόσοι πια δίθεν για να κάνουν κάτι. Δεν μπορέσαν, δεν αντέξαν, δεν πιστέψαν σε εμένα το έχω άχτη. Όμως γινωμένα με το χώμα και να με τον αέρα που αναπνέω. Γινωμένα με το βούρκωμα συνεχίζω να επιπλέω. Λέω πολλά, μα έτσι είναι, με μαθαίνει πιο πολλά. Η ζωή μου λέει γίνε ένα με τα αστέρια, πέταξε ψηλά. Στα όνειρα μου πιστεύω πιο πολύ και ζωντανά. Τα κρατάω, ακουμπάω εκεί κι όπου μου κάθεται καλά. Πάλι ζητάω στους ανθρώπους που μου φέρθηκαν σωστά να είναι εντάξει. Θα με 2 φορές εντάξει, απ' την καρδιά τα αποδεικνύω στην πράξη. Γίνεται φίλος, μα γίνεται και εχθρός. Αδερφός γίνεται ο δρόμος και ο κόσμος ουρανός. Τελικός προορισμός, μοναχικός μα δεν πειράζει. Το ταξίδι τώρα πια δεν με τρομάζει. Το κελί γίνεται φίλος, μα γίνεται και εχθρός. Αδερφός γίνεται ο δρόμος και ο κόσμος ουρανός. Τελικός προορισμός, μοναχικός μα δεν πειράζει. Το ταξίδι τώρα πια δεν με τρομάζει. Το κελί γίνεται φίλος, μα γίνεται και εχθρός. Αδερφός γίνεται ο δρόμος και ο κόσμος ουρανός. Τελικός προορισμός.